ξεκινάνε. Δεν ξέρω ρε Γιάννη τι να σου πω. Μάλιστα. Θα πας με τα πιτσιρίκια κάτω ή τελείωσες με τα μικρά? Τα πιτσιρίκια έρχονται αύριο το πρωί 6 η ώρα περίπου. Θα τα παραλάβω στον Πειραιά. Και ψέματα σου είπα, δεν φύγω αύριο βράδυ, μεθαύριο. Μεθαύριο το βράδυ. Εδώ, έλα ήρεμα, χαλά στον κόσμο, χαλά η διαμόρφωσή μου εδώ πέρα. Λοιπόν, τι ήθελα να πω, θα τα πάρω μετά να πάμε κάτω. Έτσι. Τι να κάνει, η θάλασσα είναι δίπλα, οπότε δεν υπάρχει. Έλα, ναι, καταλαβαίνω. Είσαι από τους τυχερούς, έτσι. Γιατί την ώρα που θα γίνει εδώ το καμίνι, εσύ θα είσαι κάτω στις παραλίες. Τι να κάνουμε, ρε Μάκη, δεν έχουμε τέτοια προνόμια εμείς ρε παιδί μου, τι να κάνουμε. Λοιπόν, έλα Μάκη,